εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Αγίου οικού τούτου και δε μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού, ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Σεραφείμ, του Δημίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστου ημών στρατού, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της πόλεως ταύτης, πάσης μονής πόλεως και χώρας, και των πίστη οικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ πλεόντων οδηπορούντων, νοσούντων, καμνόντων εκμαλώτων, και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ρηστινή μας από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της συγχάρητη. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και υπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό, παραθόμεθα. Υπομεν πάντες εξ όλης της ηχής και εξ όλης της διανοίας ημών υπομεν. Κύριε Παντοκράτορ, ο Θεός των Πατέρων ημών, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός το μέγαλεό σου, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Σεραφείμ. Επιδεόμεθα υπέρ των ιερέων, ιερομονάχων, των αδελφών ημών, ιεροδιακόνων και μοναχών, και πάσης σε Χριστώ ημών αδελφότητος. Επιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτίων, τον δούλο του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων επί πόλη ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Επιδεόμεθα υπέρ των μακαρίων και αηδίωμων κτητόρων του Αγίου Ναού τούτου και υπέρ πάντων των απροναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσε βοσκημένων και ευελαϊκού ορθοδόξων. Επιδεόμεθα υπέρ των μακαρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και Πανσέφτον Ναού τούτο, κοπιόντων, ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτος λαού, του απεκδεκομένου το πάρα σου μέγα και πλούσιον αλεός.
αγάπηνον δέσποτα. Αγάπηνον Κύριον και ευδοκίαν σου της Ιών και οικοδομητή το τατή Ιερουσαλήμ. Το τευδοκίσεις της Ιαν δικαιοσύνης αναφοράν και ολοκαυτάματα. Τότε ανήσους είναι επί το θυσίες τηλιώσεων Μόσχος. Μνηστή μου αδελφέ και τη λειτουργία. Μνηστή Κύριος ο Θεός και της ιεροσύνης σου τη βασιλεία του πάντοτε νυν και αιή, και σε ο ένας των αιώνων αμήν. Εύχε περ εμού δέσποτα Άγιε. Πληρώσομεν την δέησιν ημών το Κυρίο, υπέρ το ποτεθέντων την ιον δώρων του Κυρίου δαϊθόμεν, υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και το μεταπίστεως ευλαβίες και φόβου Θεού ισιών των εναυτό, του Κυρίου δαϊθόμεν, υπέρ του εισινημάς από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δαϊθόμεν, αδυνάμους όσων, ελέησον και διοφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχωρητή, την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν, ειρηνικήν και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φυλαγάπτων ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Συγγνώμη και άφεσιν των αμαρτίων και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Τα καλά και συμφέροντα της ψυχές ημών, και ειρήνη τον κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν επέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν, την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσπίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, με τα πάντα των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωήν ημών. Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Του Αγίου Ιωάννου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού των Αγίων ενδόξου και πανεπίμων Αποστόλων, του Αγίου Δημητρίου και τη μνήμην επιτελούμεν και πάντως σου των Αγίων, ορεσί και εσείς επίσκεψε ημάς ο Θεός, και μνήστη τη πάντως των κεκτημένων επελπίδη αναστάσεων ζωής αιωνίου και αναπάψων από αυτούς, όπου επίσκοποι το φως του προσώπου σου. Γιατί παρακαλούμε σε μνηστήτη, Κύριε, πάσης επισκοπής των Ορθοδόξων, των Ορθοδομούντων των λόγων της αληθείας, παντός του Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ διακονίας και παντός συναντικού και μοναχικού τάγματος. Έτσι προσφέρομαι σε την λογική τάφη λατρεία, υπέρ της οικουμένης, υπέρ της Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας, υπέρ των αναγνία και σεμνή πολιτεία, διαγόντων, υπέρ των πιστωτάτων και φιλοχρήστων ημών βασιλέων, παντός του Παλατίου και του στρατοπέδου αυτών, δώσα της Κύριε ειρηνικών των βασίλειων είναι και εμείς, εν τη γαλήνη αυτό ήρεμον και εισήγιον βίο διάγωνο μεν ερπάση ευσεβία και σεμνόκτητη, εν πρώτης μνήστητη Κύριε, του Αρχιεπισκόπου ημών Σεραφείμ, ον χάρισε τες Αγίες σου Εκκλησίες, εν ειρήνη, σον, έντιμον, υγειά μακροημερεύοντα και θοδομούνταν των λόγων της εις αληθείας.
και ο έκατος κατά διάνοιαν έχει και πάντων και πασών. Πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες και την ειρήνη του Κυρίου δεηθόμας. Υπέρ του προσκομιστέντο και αγιαστέντο τιμίων δώρων του Κυρίου δεηθόμας. Όπως ο φιλάνθρωπος Θεός ημών, ο προσεξάμενος αυτά εις το Αγίον και υπερουράνιον και νοερών αυτού θυσιαστήριον. Εις ως μην ευωδίες πνευματικής, αντικαταπέμψιμη τη διαχάρη και την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος δεηθόμας. Υπέρ του την ημάς από πάσης θλίψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμας. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, τη συγχώρητη. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίων ειρηνικήν και αναμάρτητων, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτίων και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Τα καλά και συμφέροντα της ψυχές ημών και ειρήνη τον κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Τον υπόλοιπον χρόνο της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέξε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν επέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν, την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος, επισάμενοι εαυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωήν ημών. Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Του δείπνου σου το μυστικού σήμερον, Υιέ Θεού, και ανάλαβε παράλαβε, ομίγαρ της εχθρής σου τα μυστήριαν είπα, ο φίλοι μας σε δώσω, καθάπερο Ιούδας. Όλος όλης της ομολογώσει, μυστητη μου Κύριε, εκ τη βασιλεία σου. Με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε. Σώμα και αίμα Χριστούς άφησαν αμαρτιών και ζωήν αιώνιον. Του δείπνου σου του μυστικού